Όπως συνηθίζουμε να λέμε για τις γάτες, έτσι και η Αλεξάνδρα Λαντζ είχε 7 ζωές. Για 14 χρόνια αυτή η μητέρα 4 παιδιών ήταν θύμα ενδοοικογενειακής βίας. Ο σύζυγός της την χτυπούσε, την απειλούσε, την εξευτέλιζε, μέχρι που κάποια στιγμή έφτασε να φοβάται ότι θα τη σκοτώσει. Όμως τον σκότωσε εκείνη. Η Αλεξάνδρα αθωώθηκε πριν από 3 χρόνια. Θυμάται όμως με κάθε λεπτομέρεια τη στιγμή που ζήτησε βοήθεια. Όταν πήρα τηλέφωνο την αστυνομία να έρθει για να καταγγείλω τι γινόταν, είχα ακόμα λίγο αίμα. Μπορούσες να δεις τα σημάδια στο λαιμό μου και λίγο αίμα στο στόμα μου. Το μάτι μου ήταν πρισμένο, με ένα χτύπημα που είχε το μέγεθος μπάλας του πινκ-πονγκ κάτω από το τόξο του φρυδιού μου. Ο αστυνόμος, ο οποίος ήταν στο αυτοκίνητο του, με ρώτησε: «Είσαι η γυναίκα που θέλει να κάνει την καταγγελία?» «Ναι, είμαι εγώ», είπα. «Με χτύπησε ο σύζυγός μου και δεν μπορώ άλλο να το αντέξω αυτό». «Ναι, αλλά δεν έχετε μεγάλη αιμορραγία», μου είπε, και το απαντώ: «Συγγνώμη, την επόμενη φορά θα φροντίσω να είμαι νεκρή». Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Η ιστορία της Αλεξάνδρας έγινε σενάριο ταινίας με τίτλο The Hold. Κατηγορήθηκε για τη δολοφονία του άντρα της. Υποστήριξε ότι ήταν σε αυτοάμυνα. Τον μαχαίρωσε την ώρα που εκείνος προσπαθούσε να τη στραγγαλίσει. Πριν αφαιθεί ελεύθερη, εξέτησε ποινή φυλάκισης 18 μηνών. Όταν διέπραξα το έγκλημα και έφτασα στη φυλακή, ήμουν η μοναδική γυναίκα που σκότωσε το σύζυγό της γιατί τη χτυπούσε. Μετά βλέπω ένα ρεπορτάζ στην τηλεόραση. Ήμουν ακόμη έγκλειστη. Είδα το ρεπορτάζ για τις γυναίκες που βρίσκονται στη φυλακή στη Βόρεια Γαλλία, όπου οι γυναίκες είχαν σκοτώσει τους συζύγους τους εξαιτίας της ενδοοικογενειακής βίας. Και είπα: τελικά δεν είμαι η μόνη. Η Αλεξάνδρα δεν είναι η μοναδική γυναίκα που σκότωσε το σύζυγό της ενώ ήταν σε αυτοάμυνα. Το ίδιο επιχείρημα χρησιμοποίησαν και οι συνήγοροι της Ζακλίν Σοβάζ. Το 2012 πυροβόλησε και σκότωσε το σύζυγό της, ο οποίος επανειλημμένα κακοποιούσε την ίδια και τα παιδιά της για 45 χρόνια. Οι ένορκοι διαφώνησαν και καταδικάστηκε τελικά σε 10 χρόνια κάθριξης. Μετά από τη συλλογή υπογραφών όμως, πέρυσι τον Ιανουάριο, ο πρόεδρος Ολάντ της απένει με χάρη. Η Εύα Νταρλάν είναι Γαλλίδα ηθοποιός και ήταν εκείνη η οποία οργάνωσε τη συλλογή υπογραφών. Τα θύματα ενδοοικογενειακής βίας, υποστηρίζει, πρέπει να υπάγονται σε μια νομοθεσία για την νόμιμη αυτοάμυνα και το σύνδρομο κακοποιημένης γυναίκας. Την νομοθεσία αυτή έχει υιοθετήσει μέχρι στιγμής μόνο ο Καναδάς. Ο νόμος πρέπει να προστατεύει τις γυναίκες. Φυσικά η νόμιμη άμυνα μετά την κακοποίηση πρέπει να υπάρχει ως επιχείρημα. Διαφορετικά μπορεί και να σκοτωθεί στην προσπάθεια να σωθείς. Όπως και στην υπόθεση της Ζακλίν. Είχε υποστεί κακοποίηση. Ο χρόνος όμως για να πάει να πάρει το όπλο της δεν θεωρείται νόμιμη άμυνα. Αυτό δεν είναι σωστό. Η ποινή που επιβλήθηκε στη γυναίκα αυτή είναι άδικη και σκανδαλώδης. Άδικη και επώδυνη. Η Εύα έγραψε και έκανε την παραγωγή σε ένα έργο με τίτλο «Γυμνή και τρομοκρατημένη». Η θεατρική αυτή παράσταση είχε να κάνει με τη βία που υφίστανται οι γυναίκες. Παρά το γεγονός ότι υπήρχαν και κάποια χιουμοριστικά στιγμιότυπα, η Εύα τονίζει πως το θέμα δεν μπορεί να προκαλέσει γέλιο. Οι νόμοι δεν εφαρμόζονται ή αυτό γίνεται μερικώς. Τα ασφαλιστικά μέτρα, ο νόμος που απαγορεύει να προσεγγίσεις κάποιον σε λιγότερο από 500 μέτρα δεν εφαρμόζεται. Η προστασία μιας γυναίκας από την ηθική παρενόχληση δεν υφίσταται. Εγώ είχα φάκελο πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά δεν έγινε τίποτα. Η περίπτωση της Ζακλίν έχει εγείρει το ηθικό θέμα της ενδοοικογενειακής βίας και το έχει φέρει πάλι στο προσκήνιο. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τις γυναίκες αυτές από το να γίνονται βορρά στα χέρια των κακοποιών συζύγων τους? Εκτιμάται ότι μόνο στη Γαλλία μία γυναίκα πεθαίνει κάθε μέρα από την ενδοοικογενειακή βία. Ο Λουκ Φερμιό είναι δικαστής και είχε βοηθήσει πολλά θύματα ενδοοικογενειακής βίας για περισσότερα από 10 χρόνια. Ο ίδιος έγραψε και ένα βιβλίο για το δύσκολο έργο των δικαστών σε αυτές τις περιπτώσεις.
Ο Λουκ ήταν και ο εισαγγελέας στη δίκη της Αλεξάνδρας. Οι σκληρές ερωτήσεις του κατά τη διάρκεια της δίκης και η εισήγησή του για την αθώωσή της αποτυπώνονται στο έργο. Για τον Φιρμιό η περίπτωση της Ζακλίν είναι διαφορετική. Ενώ υποστηρίζει ότι η ετυμηγορία του δικαστηρίου ήταν άδικη, φοβάται ότι η υφιστάμενη νομοθεσία για την αυτοάμυνα μπορεί να στείλει λάθος μηνύματα. Αυτό που με σοκάρει είναι ότι μπορεί να δώσουμε σε αυτές τις γυναίκες την εντύπωση ότι μπορούν να σκοτώσουν όταν νομίζουν ότι δεν υπάρχει εναλλακτική. Γιατί θεωρούν ότι η ζωή τους βρίσκεται σε μόνιμο κίνδυνο, κάτι που δεν είναι αληθές. Υπάρχουν και στιγμές που είναι καλύτερες. Αυτές τις στιγμές τις οποίες ονομάζουμε μήνες του μέλητος. Οι πρωταγωνιστές της βίας προσεγγίζουν τις συζύγους τους και υπόσχονται ότι θα αλλάξουν τελείως συμπεριφορά. Αυτές τις στιγμές πρέπει να τις εκμεταλλευτούν και να φύγουν, να συμβουλευτούν δικηγόρο. Κάποιος μπορεί να καταλάβει ότι μια γυναίκα δικαιολογημένα μισεί αυτόν που τη βασανίζει επί χρόνια. Θα μπορούσε ενδεχομένως να σχεδιάσει μια δολοφονία και να πει στον εαυτό της αρκετά. Και είναι εύκολο να σχεδιάσεις μια δολοφονία κάτω από αυτές τις συνθήκες, κάτω από τη σκέπη της νόμιμης άμυνας. Να πεις δεν φταίω, αλλά έτσι τίθενται ερωτήματα για τους νόμους και πώς τους εφαρμόζει μια κοινωνία. Η Μόργαν Σέλιμαν ήταν και εκείνη θύμα ενδοοικογενειακής βίας για περισσότερα από 4 χρόνια. Κατήγγειλε το σύζυγό της με αποτέλεσμα να δικαστεί και να καταλήξει στη φυλακή. Η ίδια έγραψε βιβλίο με τίτλο «Ο άνθρωπος που μου έκλεψε τη ζωή», ελπίζοντας να βοηθήσει και άλλα θύματα. Εξηγεί γιατί έμεινε τόσα χρόνια με το βασανιστή της. Όλα ξεκίνησαν όταν ήμουν έγκυος. Πάντα χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Θα ξεκινούσε το πρωί γιατί δεν έβαλα στη θέση του το τηλεκοντρόλ ή τα μαξιλάρια στη θέση τους. Όλα ήταν αφορμή για να με χτυπήσει και να ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση. Ήξερε ότι θα έβαζα το γιο μας για ύπνο στις 2. Μου έλεγε σε 4 ώρες θα σε χτυπήσω, μετά σε 2 ώρες και μετά σε 1, μέχρι που έφτανε η ώρα και το έκανε πράξη. Γιατί έμενες? Κάπου μέσα μου τον αγαπούσα και πάντα διατηρούσα την ελπίδα. Έλεγα είμαι έγκυος, μετά ξεκινούσα οικογένεια και πίστευα ότι θα αλλάξει. Ήμουν όμως και φοβισμένη. Ο φόβος με κυρίευε και έλεγα στον εαυτό μου αυτός ο άνδρας μπορεί και να με σκοτώσει. Υπήρξαν στιγμές που με χτυπούσε συνέχεια και αυτό πλέον είχε γίνει συνήθεια. Το μόνο που με απασχολούσε ήταν σε τι διάθεση θα ήταν την επόμενη μέρα και αν θα κατάφερνα να είμαι ζωντανή για να φροντίσω το γιο μου. Δεν είχα χρόνο να σκεφτώ να φύγω ή κάτι άλλο. Η Μόργαν ζει στην Νορμανδία με το γιο της μετά από 1 χρόνο που κρυβόταν. Λέει πως είναι ευγνώμων στις οργανώσεις γυναικών που τη βοήθησαν. Όμως ανησυχεί ακόμη. Ο πρώην σύζυγός της δεν είναι πια στη φυλακή και την έχει απειλήσει πολλές φορές. Τώρα φοβάμαι περισσότερο. Φοβάμαι ότι κάποια στιγμή θα βρει τον τρόπο να με προσεγγίσει και να με σκοτώσει.